Ακούσαμε, αγαπητοί μορφή, στο Ευαγγέλιο το οποίο προηγουμένως διαβάστηκε, ότι ο Ηρώδης έδωσε την εντολή, όπως έλεγα και χθες στο κήρυγμα, να σκοτώσουν, να αποκεφαλίσουν τον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο, με απέτηση της Ηρωδιάδος και βεβαίως με παράκριση την οποία διαβίβασε στον Ηρώδη η θυγατέρα της Ηρωδιάδος, η Σαλόμη. Αλλά τι ήταν αυτός ο Ηρώδης? Γιατί στα Ευαγγέλια παρουσιάζονται πολλές φορές περιπτώσεις που λέει ο Ηρώδης ο βασιλεύς, ο Ηρώδης ο βασιλεύς, σε διάφορες περιπτώσεις. Τι ήταν αυτός ο Ηρώδης? Ξέρουμε, αγαπητοί μου αδελφοί, ότι στην εβραϊκή παράδοση υπήρχαν οι βασιλείς. Δηλαδή ο λαός απέτησε από τον Σαμουήλ να τους δώσει βασιλέα. Μέχρι τότε ήταν οι κριτές, οι οποίοι διεύθυναν εξ ονόματος του Θεού το λαό. Και ο Θεός έδωσε εντολή στο Σαμουήλ να δώσει βασιλέα, πρώτα το Σαούλ, και όταν εκείνος υπέπεσε σε φοβερά παραπτώματα, μετά ανεδείχθη βασιλεύς, έχρισε βασιλέα το Δαβίδ, το Σολομώντα κτλ. Επομένως στην παράδοση την εβραϊκή υπήρχε αυτή η προοπτική να υπάρχουν οι βασιλείς. Την περίοδο όμως εκείνη προς το Χριστό, δηλαδή μετά την επανάκαμψη από τη Βαβυλώνια εχμαλωσία, ένα διάστημα είχε κυριευθεί η Παλαιστίνη από τους Ρωμαίους και εκείνοι έβαλαν δικό τους βασιλέα. Ιδωμαίο, τον Ηρώδη, ήταν Ιδωμαίος, δεν ήταν Εβραίος στην καταγωγή, αλλά οι Ιδωμαίοι δέχτηκαν δέχτηκαν τον νόμο του Μωυσέως και με αυτήν την έννοια έγιναν δηλαδή οι Ιουδαίοι, και τότε έβαζε δοτούς βασιλείς η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Την εποχή που γεννήθηκε ο Χριστός ήταν ο Ηρώδης ο Μέγας. Ο Ηρώδης ο Μέγας ανεδείχθη βασιλεύς, πάλι επαναλαμβάνω δοτός ήταν από τους Ρωμαίους, το 37 π.Χ. και εκοιμήθη φρικτός το 4 μετά Χριστόν. Δηλαδή είναι αυτός ο οποίος έσφαξε τα χιλιάδες παιδιά. Όταν έμαθε ότι γεννήθηκε κάποιος βασιλεύς, φοβήθηκε μήπως του πάρει τη βασιλεία και έσφαξε χιλιάδες παιδιά. Επομένως αυτός ήταν ο Ηρώδης ο Μέγας. Δεν ήταν αυτός ο Ηρώδης ο οποίος σκότωσε τον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο. Ο Ηρώδης ο Μέγας πριν πεθάνει εχώρισε όλο το βασίλειό του σε διάφορα τμήματα και έβαλε σε κάθε τμήμα από ένα παιδί του. Έτσι στο τμήμα της Γαλιλαίας έβαλε τον Ηρώδη τον Αντίπα. Αντίπας λεγόταν, αλλά πήρε και το όνομα του πατέρα του, Ηρώδης ο Αντίπας. Στην περιοχή της Ιουδαίας, δηλαδή στα Ιεροσόλυμα, έβαλε το άλλο παιδί του που λεγόταν Αρχέλαος και λεγόταν, και διαβάζουμε στο Ευαγγέλιο, Ηρώδης ο Αρχέλαος. Και βεβαίως στην Ιτουραία και την Τραχονίτιδα χώρα τοποθέτησε το τρίτο παιδί του, Ηρώδης, και εκείνος λεγόταν Φίλιππος. Άρα ήταν χωρισμένο όλο αυτό το βασίλειο σε τρία μέρη και οι τρεις λεγόταν Ηρώδης, αλλά ο Ηρώδης ο οποίος έσφαξε, ο οποίος αποκεφάλισε, έδωσε εντολή μάλλον να αποκεφαλίσουν τον Τίμιο Πρόδρομο, ήταν όχι ο Ηρώδης ο Μέγας επί της εποχής του Χριστού, αλλά ήταν ο Ηρώδης ο οποίος στην περιοχή της Γαλιλαίας, ο Ηρώδης ο Αντίπας. Και αυτός ο ίδιος ήταν που συνεργάστηκε με τον Πιλάτο για να σκοτώσουν, να σταυρώσουν τον Χριστό. Ο ίδιος Ηρώδης. Και βλέπουμε λοιπόν εδώ την πορεία την οποία διαγράφει η αμαρτία σε ένα οίκο βασιλικό που γεμάτο αδικίες, γεμάτο παρανομίες, και ο ίδιος εκτός από τα άλλα που ήταν σκληρός άνθρωπος και διπλωμάτης, όπως φαίνεται στα κείμενα της Αγίας Γραφής, ήταν εκείνος που καταρχάς έδωσε εντολή να αποκεφαλιστεί ο Ιωάννης και μετά συνεργάστηκε για να σκοτωθεί, σταυρωθεί και ο Χριστός. Βλέπετε, ένα έγκλημα ακολουθεί το άλλο έγκλημα.
και τα δύο είναι εγκλήματα. Και θα λέγαμε κι άλλα έκανε, κι άλλες αδικίες. Στην αρχή μπορεί να ήταν μικρές αδικίες. Βλέπετε διαδοχικά πως εργάζεται το κακό, πως ο διάβολος δημιουργεί τα προβλήματα μέσα στην κοινωνία. Οπότε δίνει εντολή μέσα σε μέθη που ήταν να αποκεφαλιστεί ο Άγιος Ιωάννης ο πρόδρομος, και μετά έφτασε στη σταύρωση του Χριστού. Έτσι γίνεται, διαδοχικά γίνονται τα αμαρτήματα. Στην αρχή μικρά, πολύ μικρά, μετά μεγαλύτερα, και το μεγαλύτερο έγκλημα να σταυρώσει το Χριστό. Αυτό βέβαια είχε συνέπεια στον Ηρώδη τον Αντίπα, που ήταν στην περιοχή της Γαλιλαίας, ο οποίος είχε χωρίσει από τον αδελφό του Φίλιππο που ήταν στην Ιτουραία, πήρε τη γυναίκα του και έγινε όλο αυτό το περιστατικό που είπαμε και χθες, είπαμε και σήμερα. Αλλά είχε κακό τέλος, διότι ισχύει ο πνευματικός νόμος. Ο πνευματικός νόμος λέει ότι όταν κάνεις αδικία, τότε η αδικία θα πέσει επάνω σου, αργά ή γρήγορα. Γι' αυτό έκανε διάφορα ο Ηρώδης ο Αντίπας και έπεσε στην συνείδηση του αυτοκράτορα του Καλιγούλα, ο οποίος τον εκθρόνησε και τον έθεσε σε εξορία στο Λούγδουνο, στη σημερινή Λιώνα της Γαλλίας και αργότερα προς την Ισπανία, και παρέμεινε μόνος του, εγκαταλειμμένος, χωρίς εξουσία, απολύτως μόνος του, ρακένδυτος, πτωχός, και πέθανε έτσι. Είχε ένα τέτοιο κακό τέλος. Επίσης κακό τέλος είχε και η Σαλόμη, η θυγατέρα της Ηρωδιάδος, η οποία ζήτησε την κεφαλή του Ιωάννου του Βαπτιστού επί πίνακι. Η Ηρωδιάδα, η Σαλόμη, κατατρίχετο από ενοχές, γιατί όταν κανείς κάνει ένα μεγάλο αμάρτημα δεν μπορεί να ηρεμήσει, δεν μπορεί να ησυχάσει. Και όπως λένε οι ιστορικοί, ο Νικηφόρος ο Κάλιστος για παράδειγμα αναφέρει εκεί το περιστατικό τι έγινε με τη Σαλόμη. Είχε φοβερές τύψεις για το μεγάλο έγκλημα αυτό το οποίο έκανε, και γύριζε από τόπο σε τόπο και νόμιζε ότι μπορεί να διασκεδάσει αυτήν την αγωνία, την εσωτερική και τις τύψεις της συνειδήσεως, όλο ταξίδια. Και οι άνθρωποι που έχουν τέτοια προβλήματα θέλουν συνεχώς να ταξιδεύουν για να ξεχνάνε αυτές τις εσωτερικές ανομαλίες και τα αμαρτήματα τα οποία κάνουν. Πήγαινε από ταξίδι σε ταξίδι και μια φορά, καθώς περπατούσε, βρέθηκε σε ένα ποτάμι το οποίο ήταν παγωμένο και θέλησε να περάσει απέναντι, και περνούσε στο ποτάμι πάνω στον πάγο, και σε μια στιγμή σπάζει ο πάγος και πέφτει μέσα και κρατάει ο πάγος μόνο το κεφάλι της, και αυτή προσπαθούσε να απελευθερωθεί και αποκεφαλίστηκε. Δηλαδή αυτό το οποίο έκανε και ζήτησε να γίνει στον τίμιο πρόδρομο έγινε στον εαυτό της. Απεκεφαλίστη με ένα τέτοιο ελεεινό και ικτρό τρόπο. Τι σημαίνουν όλα αυτά για μας τώρα? Αυτά είναι η ιστορία, την οποία ιστορία πρέπει να τη διαβάζουμε για να ωφελούμαστε, γιατί η ιστορία είναι πραγματικά μεγάλος διδάσκαλος για όλους εμάς. Τι σημαίνει όλη αυτή η ιστορία σε εμάς τώρα που ήρθαμε σήμερα να εκκλησιαστούμε? Σημαίνει πρώτον να προσέχουμε να μην αμαρτάνουμε, είτε με τις σκέψεις, είτε με τα λόγια, είτε με τις πράξεις. Στην αρχή λέμε κάνουμε ένα μικρό αμάρτημα, λέμε ένα λόγο ή βρίζουμε κάποιον, δεν ξέρω τι άλλο κάνουμε, κλέβουμε. Μετά στη συνέχεια κάνουμε ένα αμάρτημα σαρκικό, λέμε μικρό είναι, δεν βλέπει και κανείς, δεν μας ξέρει και κανείς, άγνωστο είναι. Αλλά το ένα αμάρτημα οδηγεί στο άλλο μεγαλύτερο, είναι μια χιονοστιβάδα. Και θα φτάσει κανείς σε ένα σημείο να κάνει το τέτοιο μεγάλο αμάρτημα που να μην μπορεί να πιστεύει ότι το έκανε, και φυσικά χάνει τελείως την ψυχή του.
Γι' αυτό πρέπει να προσέχουμε τη σκέψη μας, τους λογισμούς μας, τα λόγια μας, τις πράξεις μας, όλες να είναι σύμφωνα με τον νόμο του Θεού και να λέμε το θέλει ο Θεός να το κάνω, θα το κάνω. Το λέει η Εκκλησία να το κάνω, θα το κάνω. Τι λένε οι κανόνες της Εκκλησίας, τι λένε τα δόγματα, οι όροι των Οικουμενικών Συνόδων. Πάντα να έχουμε μια πηξίδα, γιατί αν το καράβι βαδίζει μέσα στη θάλασσα και μάλιστα σε φουρτούνα χωρίς πηξίδα, αποπροσανατολίζεται, χάνεται. Άρα για μας πρέπει να ισχύει αυτό, να έχουμε πάντοτε τι θέλει ο Θεός να κάνουμε στη ζωή μας. Κύριε, δίδαξόν με τα δικαιώματά σου. Κύριε, δίδαξόν με το ποιήν το θέλημά σου. Αυτό πρέπει να είναι ο εσωτερικός μας πόθος. Και να μην αμνηστεύουμε τα μικρά. Λέμε ένα λόγο, βρήσαμε κάποιον, είπαμε κάτι, μην νομίζουμε ότι αυτό παραμένει εκεί. Σιγά σιγά αν δεν προσέξουμε θα φέρει το άλλο, το δεύτερο, το τρίτο και θα φτάσουμε σε μεγαλύτερο αμάρτημα, σε μεγάλο έγκλημα. Και το δεύτερο που ισχύει πάλι και για μας, αυτό που είδαμε για τους προηγούμενους, είναι ότι αυτό που λέει και η Αποκάλυψη και η Αγία Γραφή, ότι όταν ο άνθρωπος φεύγει από τον κόσμο αυτόν, τα έργα αυτού ακολουθεί και ό,τι κάνεις θα λάβεις. Τι είπε ο Χριστός τον Πέτρο όταν έβγαλε τη μάχαιρα και έκοψε το αυτί του μάλχου, όταν πήγαν να συλλάβουν τον Χριστό? Βάλε την θήκη στη μάχαιρα, διότι πάντες οι λαβώντες μάχαιρα εν μαχαίρα απολούνται. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει πρόσεχε, γιατί υπάρχει πνευματικός νόμος. Όπως υπάρχουν οι φυσικοί νόμοι που δεν είναι εύκολα κανείς να τους ξεπεράσει. Όπως υπάρχουν οι νόμοι μες στην κοινωνία που δεν είναι εύκολα να τους ξεπεράσει. Υπάρχουν και οι νόμοι, οι πνευματικοί, οι εντολές του Θεού, το θέλημα του Θεού. Και όταν κανείς παραβαίνει αυτούς τους νόμους, θα υποστεί τη συνέπεια της παραβάσεως των νόμων. Είναι ο πνευματικός νόμος ώστε να αποκαθίσταται η αδικία η οποία γίνεται με τους τρόπους που ο Θεός γνωρίζει. Αυτό ας πάρουμε ως παράδειγμα ή μάλλον συμπέρασμα από τη σημερινή γιορτή. Να προσέχουμε τον ιστορικό μας κόσμο, τα αμαρτήματά μας, να μην λέμε αυτό ήταν μικρό, δεν είναι. Μικρό μαζεύονται και φτάνει στο μεγάλο. Και δεύτερο, να προσέχουμε τον αδύρυτο πνευματικό νόμο, γιατί έχει πάντοτε ισχύ, γι' αυτό και πρέπει πάντοτε να τηρούμε το θέλημα του Θεού. Αμήν.